Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσουμε για μια ιστορία η οποία μπορεί σε πολλούς να φανεί συνωμοσιολογική, ακραία, ακόμη και προπαγανδιστική, λόγω του αντιγερμανικού μένους που έχουν πολλοί Έλληνες τα τελευταία χρόνια της κρίσεως. Δεν ισχύει όμως κάτι τέτοιο. Οι Γερμανοί πολλές φορές μας είδαν ως εχθρούς. Αυτό συνέβη και την εποχή των Βαλκανικών πολέμων και του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Η Ελλάδα, όντας με το μέρος της Αγγλίας, της μεγαλύτερης θαλάσσιας δυνάμεως, είχε γίνει αυτομάτως και εχθρός της Γερμανίας. Αυτό οδήγησε τους Γερμανούς στο να στραφούν στον εχθρό της Ελλάδος, δηλαδή την τότε Οθωμανική Αυτοκρατορία, την οποία συνεχώς βοηθούσαν στον πόλεμο κατά των Ελλήνων. Για να καταλάβετε, στον ατυχή πόλεμο του 1897, οι Τούρκοι έφτασαν μέχρι το Θεσσαλικό κάμπο με γερμανικά όπλα, αλλά και σε ναυμαχίες κατά τους Βαλκανικούς πολέμους, η Ελλάδα αντιμετώπιζε κυρίως γερμανικά πλοία, χωρίς αυτό να σημαίνει βεβαίως ότι δεν χορηγούσαν στους Τούρκους όπλα και άλλες μεγάλες δυνάμεις. Μόνο που τα πράγματα μετά τους Βαλκανικούς πολέμους γίνονται ακόμη χειρότερα. Οι Γερμανοί θα συνεργαστούν με τον Τούρκο στρατιωτικό και πολιτικό Ισμαήλ Εμβέρ Μπέι, έναν από τους ηγέτες του κινήματος των Νεότουρκων. Βρισκόμαστε στην περίοδο μετά τους Βαλκανικούς πολέμους, όπου η Οθωμανική Αυτοκρατορία έχει ταπεινωθεί και ακροτηριαστεί, χάνοντας σχεδόν ολόκληρο το ευρωπαϊκό της κομμάτι. Η Αυτοκρατορία βρίσκεται σε μεγάλη εσωτερική κρίση, και κάπου εκεί θα εμφανιστεί το κίνημα των Νεότουρκων. Μέσω πραξικοπήματος του Εμβέρ το 1913, οι Νεότουρκοι θα ελέγξουν το στρατό με τον ίδιο να γίνεται υπουργός στρατιωτικών. Μόλις ο Εμβέρ αναλαμβάνει, καλεί τους Γερμανούς στρατηγούς να βοηθήσουν στην εκπαίδευση και στην αναδιοργάνωση του τουρκικού στρατού. Λίγο καιρό μετά ξεκινούν οι πρώτες διώξεις εναντίον των Ελλήνων, των Αρμενίων και των Ασσυρίων. Ο Μιχαήλ Ροδάς, σημαντική πηγή για τα όσα συνέβησαν την περίοδο αυτή, γράφει ότι οι Γερμανοί αναφορικά με την παρουσία των Ελλήνων στην Οθωμανική Αυτοκρατορία δήλωσαν κατηγορηματικώς και αδιστάκτως ότι η Τουρκία δεν έχει ουδεμίαν ασφάλεια ούτε δύναται να οργανωθεί η ελευθέρωση στο μέλλον λόγω της παρουσίας εχθρικών στοιχείων εμπνεωμένων έξωθεν με επαναστατικά ιδέας. Το εάν έπαιξαν ενεργό ρόλο στις δολοφονίες δεν το γνωρίζουμε, όμως φαίνεται ότι στις σφαγές σφύριζαν αδιάφορα, ενώ οι ίδιοι λίγο καιρό πριν πρότειναν εμέσως στους Νεότουρκους την εκαθάριση των Ελλήνων και των άλλων εθνοτήτων στην Αυτοκρατορία. Οι Γερμανοί τους είχαν δώσει τη δικαιολογία και την ηθική κάλυψη που έψαχναν από καιρό. Όταν τα πατριαρχία διαμαρτυρήθηκαν για τα εγκλήματα στην πύλη, δεν έλαβαν καμία σοβαρή απάντηση. Και μόνο μετά από πιέσεις Ευρωπαίων προξένων στάλθηκαν στις διωκόμενες περιοχές υπεύθυνοι για να εξετάσουν την κατάσταση. Στις εκκλήσεις των Ευρωπαίων κατά της Οθωμανικής διοικήσεως αρνήθηκαν να συνταχθούν δύο χώρες, κρατώντας μια ένοχη σιγή. Αυτές ήταν η Γερμανία, αλλά και η Αυστρία, η οποία πάντοτε λειτουργούσε ως δορυφόρος Γερμανίας. Δεν λέμε ότι η Γερμανία ήταν η υπεύθυνη για τα εγκλήματα των Τούρκων στη Μικρά Ασία. Όμως, την περίοδο που οι διώξεις ξεκίνησαν, οι Γερμανοί ήλεγχαν σε μεγάλο βαθμό τον τουρκικό στρατό, ενώ οι δηλώσεις τους για τον επικίνδυνο ελληνικό πληθυσμό και η ένοχη σιωπή τους μετά δείχνουν ότι είναι ηθική συναυτουργή σε αυτό το έγκλημα. Και αυτό θα πρέπει να καταγραφεί ιστορικά, μας αρέσει ή δεν μας αρέσει. Πάμε όμως σε πιο τρανταχτά γεγονότα, τα οποία δείχνουν το σκοτεινό ρόλο της Γερμανίας. Ο Γερμανός στρατηγός Λίμαν Φον Σάνδερς, ο αρχηγός της γερμανικής αποστολής στην Τουρκία, όταν ξεκίνησε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, ήταν προβληματισμένος, καθώς παρά τις πολλές διώξεις και τις εντολές να μετακινηθούν οι Έλληνες στο εσωτερικό της Αυτοκρατορίας, πολλές χιλιάδες ακόμη ζούσαν στα παράλια της Μικράς Ασίας. Αγανακτισμένος, είπε προς τους Τούρκους: ο πληθυσμός αυτός, εις ενδεχόμενη εκστρατεία της Ελλάδος, δύναται να οπλιστεί και να χρησιμοποιηθεί ως στράτευμα μάχης. Συνεπώς, επιβάλλεται η συμπλήρωση του έργου του διωγμού. Όπως έδειξε η ιστορία, η διαταγή του εκτελέστηκε. Τέλος, όπως μας αναφέρει η μαρτυρία του Μιχαήλ Ροδά, ο Σάνδερς είπε κι άλλα, παρουσία μάλιστα Έλληνος επισκόπου στις τουρκικές αρχές, δείχνοντας τους ελληνικούς χριστιανικούς ναούς. Αυτούς εδώ τι τους φυλάτε? Ενώ όσο αφήνετε αυτά εδώ, σεις θα είστε ήλωτες των Ελλήνων. Τι ηρωνία να λέει κάτι τέτοιο ένας χριστιανός. Φυσικά, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι μπορεί το έγκλημα στη Μικρά Ασία να ξεκίνησε με τις ευχές των Γερμανών, όμως ολοκληρώθηκε τόσο με τις ευλογίες των Γάλλων, των Ιταλών και των Άγγλων, όσο και με τα δικά μας εγκληματικά λάθη.
Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές. Επίσης, μπορείτε να βρείτε πάρα πολλά θέματα στην ιστοσελίδα μας kognoskoteam.gr.